Η κλούβα. Περάστε κύριε, περάστε. Ούτε κατάλαβε πως βρέθηκε μέσα. Περάστε. Στην πόρτα δεν του ζήτησαν εισιτήριο. Παραξενεύτηκε. Ο χώρος ήταν μικρός και περιβαλλόταν γύρω-γύρω από κάγκελα. Με τι έμοιαζε, με τι έμοιαζε. Το βρήκε, ναι. Μοιάζει με κλούβα. Μέσα υπήρχαν κι άλλοι. Και συνέχιζαν να έρχονται. Αυτό τον ησύχαζε. Σε λίγο η κλούβα γέμισε ασφυκτικά. Αισθανόταν πάνω του τα ιδρωμένα βρώμικα κορμιά των διπλανών του και του ερχόταν ένα γούλα. Εκνευρίστηκε. Τώρα πια του ήταν αδύνατο να κάνει έστω και ένα βήμα μπρος ή πίσω και κάθε περίπτωση διαφυγής του είχε αποκλειστεί. Μα πότε θα άρχιζαν? Θα διαμαρτυρηθώ, σκέφτηκε μεγαλόφωνα. Θα τους πω πως δεν έχουν δικαίωμα να μας έχουν κλεισμένους εδώ μέσα σαν τα κτίνη. Απ' έξω άκουσα να καλούν κι άλλους. Περάστε. Μα πού θα μας βάλουν, θα σκάσουμε. Τον έπιασε πανικός και στράφηκε στο διπλανό του. Κύριε, βοηθήστε με, θέλω να βγω από εδώ. Ο άλλος τον κοιτούσε με μάτια απλανή και δεν μιλούσε. Ας κάνουμε κάτι, ας διαμαρτυρηθούμε. Δεν του έδωσε κανείς σημασία. Από τα μεγάφωνα ακούστηκε μια φωνή. Κύριοι! Αισθάνθηκε να χαλαρώνει. Επιτέλους, αυτό το πράγμα, ό,τι κι αν ήταν, τσίρκο, θέατρο, καραγκιόζης, αρένα μονομάχων, άρχιζε. Κύριοι! Ξανά άκουσε τη φωνή και αυτή τη φορά του φαινόταν ότι ερχόταν από το χάος. Κύριοι! Μας συγχωρείτε για την ταλαιπωρία, αλλά σας βεβαιώνω ότι ήταν τελείως απαραίτητη για να περάσετε στην επόμενη φάση, που προϋποθέτει ηρεμία και αδράνεια. Κάτω από αυτή την άποψη, οι οποιασδήποτε διαμαρτυρίες για κακή μεταχείριση είναι, όπως καταλαβαίνετε, ανεδαφικές και γελίες. Αφήνω ότι τελικά αποβαίνουν εις βάρος σας. Και εξηγούμε. Για να μπορέσετε να προχωρήσετε στην επόμενη φάση, χωρίς σοβαρές συνέπειες, πρέπει να μην διαμαρτύρεστε για τίποτα. Θα με ρωτήσετε γιατί. Σας απαντώ. Γιατί αυτή είναι η όρη μας. Θα σκεφτείτε ίσως ότι μπορεί να τους αγνοήσετε, αλλά σας πληροφορώ πως δεν έχετε τέτοιο δικαίωμα, αφού η παρουσία σας εδώ προϋποθέτει αυτόματα την αποδοχή τους. Άκουγε την απόκοσμη φωνή και τον έπιανε λύσα. Ο ηλίθιος, πως παγιδεύτηκα έτσι. Και ποιος ήταν αυτός ο άγνωστος που μπορούσε να τους επιβάλλει αυτούς τους ανόητους, απαράδεκτους όρους? Σκέφτηκε να ρωτήσει κάποιον. Αλλά ποιον? Η φωνή ήταν απρόσωπη και αόρατη. Τώρα ξανακούστηκε και του φέρανε τριχύλα. Κύριοι, επειδή σκόπιμα μπορεί να παρερμηνεύθηκαν από μερικούς όσα είπα ή ακόμα και να μην έγιναν κατανοητά από όλους, ανακεφαλαιώνω. Αν θέλετε να περάσετε στην επόμενη φάση του παιχνιδιού και να μην παραμείνετε σε αυτήν την πράγματι αποπνικτική και βρώμικη αίθουσα, πρέπει καταρχήν να θεωρήσετε την υπακοή στους κανόνες και κατά συνέπεια και σε εμάς σαν εκτός συζητήσεως. Σας επαναλαμβάνω ότι οι διαμαρτυρίες απαγορεύονται και σας πληροφορώ ότι από τη στιγμή αυτήν οι αντιδράσεις σας καταγράφονται λεπτομερώς. Συνεπώς, όσο πιο γρήγορα κατανοήσετε ότι πρέπει, ούτως ή άλλως, να υπακούσετε, τόσο το καλύτερο για σας. Ευχαριστώ. Τώρα θα να γελάσει. Ωραίο ήταν και αυτό. Όχι φωνές, όχι διαμαρτυρίες, αν ήθελα να φύγει από τη θέση που βρισκόταν τώρα. Όχι, δεν ήταν δυνατόν. Δεν είχαν τέτοιο δικαίωμα. Άκουσα να φωνάζουν το όνομά του μαζί μ' άλλα. Όσους φωνάξαμε θα παραμείνουν στις θέσεις τους μέχρι να συμμορφωθούν στις υποδείξεις μας. Έβλεπε τους άλλους να φεύγουν, να προχωρούν και αυτός έμενε εκεί καθυλωμένος. Ξαφνικά το αποφάσισε. Θα πάω κι εγώ μαζί τους. Ίσως να μην με δουν. Ξανά άκουσε το όνομά του. Σας υπενθυμίζουμε, του έλεγαν, ότι επιβαρύνετε τη θέση σας. Σκεφτείτε το καλά. Εσείς θα είστε ο χαμένος, όχι εμείς. Ξαφνικά αισθάνθηκε φοβερά κουρασμένος. Ναι, το βλέπε καθαρά. Η δύναμη της ανιστάσεώς του ήταν φανερά πεσμένη. Αργά ή γρήγορα θα υποχωρούσε. Ξαναθυμήθηκε τα λόγια τους. Όσο πιο γρήγορα υπακούσετε, τόσο το καλύτερο για σας. Ναι, ήταν υποχρεωμένος να υπακούσει. Θα υπάκουε. Την ίδια στιγμή του δόθηκε η άδεια να προχωρήσει. Μπήκε σε μια άλλη αίθουσα, πιο ευρύχωρη. Όμως και αυτή είχε όλα τα χαρακτηριστικά της κλούβας. Μόνο που ήταν μια κλούβα πιο άνετη. Δεν πρόφτασε να δει περισσότερα, γιατί μια δεύτερη, πιο βαριά και πιο επίσημη φωνή από την πρώτη το σταμάτησε. Αφού σας ευχηθώ το καλώς ορίσατε και σας συγχαρώ για την επιτυχία σας να προχωρήσετε, οφείλω να σας τονίσω ότι η δοκιμασία την οποία υπέστητε ήταν υποχρεωτική. Με δύο λόγια, θα την περνούσατε οπωσδήποτε κάποτε.
Και πάλι σας ευχαριστώ για το πνεύμα συνεργασίας που δείξατε και επ' ευκαιρία σας ανακοινώνω ότι όσοι αρνήθηκαν να κάνουν το ίδιο με εσάς καταδικάστηκαν να μείνουν εφόρου ζωής στην προηγούμενη μικρή κλούβα. Τόλμησε να ρωτήσει, μα γιατί γίνονται όλα αυτά? Η φωνή τον κατακεράβνωσε. Η σκοπιμότητα της μεθόδου αφορά αποκλειστικά και μόνον εμάς. Ως εκ τούτου οι σχετικές ερωτήσεις δεν έχουν νόημα και απαγορεύονται. Ύστερα τους ανακοίνωσε τους όρους της δευτέρας φάσεως. Και εδώ το τεστ είναι βασικά το ίδιο. Μόνο που πρέπει να αυξήσουμε την ικανότητά σας ως προς την δυνατότητα καταστολής των διαμαρτυριών. Γι' αυτό θα σας δείρουμε, θα σας ταπεινώσουμε, θα σας εξευτελίσουμε με τρόπους που έχουμε ειδικά επιλέξει. Σε αυτή τη φάση αποτυχία δεν επιτρέπεται. Η δοκιμασία σας θα κρατήσει μέχρι ότου επιτύχουμε επιθυμητά αποτελέσματα. Αποχαιρετώντας σας, σας υπενθυμίζω ότι συμφέρον σας είναι να φύγετε όσο το δυνατόν πιο σύντομα από εδώ μέσα. Ξαφνικά η φωνή χάθηκε και φάνηκαν κάτι άνθρωποι με στολές. Στα χέρια τους κρατούσαν μαστίγια. Σε δευτερόλεπτα έπεσαν απάνω τους και η κλούβα πήρε την όψη ενός φρικτού, παράλογου και ακατανόητα σιωπηλού βασανιστηρίου. Κανείς δεν είχε κουράγιο να κλάψει, να φωνάξει, ούτε και ο ίδιος. Έτσι πέρασε στην επόμενη μεγαλύτερη κλούβα. Τον υποδέχτηκε μια τρίτη φωνή, πιο επιτακτική, πιο κοφτή, πιο σύντομη. Η ανωτερότητα του νέου κλιμακίου ήταν φανερή. Κύριοι, σας ανακοινώνω ότι εισέρχεστε στην κρισιμότερη φάση του τεστ. Η φάση αυτή είναι και η πιο επώδυνη, γιατί αποβλέπει στο να σας δημιουργήσει μια κατευθυνόμενη βελτιωμένη σκέψη. Σε μια σκέψη που δεν θα ξεφεύγει από τα επιτρεπτά όρια. Ποια είναι αυτά, θα τα συναγάγετε μόνοι σας. Σας αφήνουμε την πρωτοβουλία. Εμείς θα σας καθορίσουμε μόνο τα πλαίσια μέσα στα οποία θα κινείστε ως πολιτισμένα όντα. Πώς τα καταντήσαμε πειραματόζωα, σκέφτηκε. Να μην επαναληφθεί τον διάταξαν. Σκέψεις έξω από το πρόγραμμα δεν επιτρέπονται. Τι επιτρεπόταν? Τους τα είπαν εν συντομία. Όχι σχόλια κατά της εξουσίας. Όχι σχέδια κατά της εξουσίας. Και κυρίως αποδοχή της ορθότητας των ενεργειών και των πράξεων της εξουσίας. Προσπάθησε από την αρχή να υπακούσει, αλλά το μυαλό του δεν ακολουθούσε τις οδηγίες του. Άρχισε να μετράει πρόβατα. 1, 3, 50, 100, 1000. Η σκέψη του δεν έλεγε να φύγει από τα παγορευμένα. Δεν τον απογοήτευσαν. Σε αυτή τη φάση του φαίνονταν καλά. Με τον καιρό. Αυτή η υπόθεση θέλει καιρό. Ήταν επίοικης. Κάτι πιο πολύ ήξεραν αυτοί. Κάποιος δίπλα τον συμβούλεψε. Είναι πιο εύκολο με τις γυναίκες. Άρχισε να φέρνει στο μυαλό του άσπρες, μαύρες, βεδουίνες, φελάχες, οδαλίσκες, Ινδιάνες, πόρνες, άγιες. Ήταν πράγματι πιο αποτελεσματικό. Η αλήθεια είναι πως τους βοήθησαν και οι ίδιοι. Παντού υπήρχαν μηνύματα. Στους τοίχους, στον αέρα, σε οθόνες. Στο τέλος κάτι κατάφερε. Τον συγχάρηκαν. Μια μικρή προσπάθεια. Μια ακόμη μικρή προσπάθεια. Την έκανε. Τον βαθμολόγησαν. Επιτυχώς. Είχαν τελειώσει. Τον κάλεσαν να το ανακοινώσουν. Το ίδιο και στα υπόλοιπα. Επιτυχώς. Με τη βεβαιότητα ότι δικαιολογείτε τις ενέργειές μας και επικροτείτε τον σκοπό μας, σας ευχαριστούμε που μας βοηθήσατε να σας καταδείξουμε έναν τρόπο ζωής απαλλαγμένων από περιπέτειες. Εννοείται βέβαια ότι αυτό έγινε με αποκλειστικό γνώμονα το δικό σας συμφέρον. Από εδώ και στο εξής θα ενεργείτε έντελος μόνοι, με τη διαφορά ότι οι ενεργειές σας θα παρακολουθούνται, αφού δεν μπορούμε να παραγνωρίσουμε το γεγονός ότι η αδυναμία είναι καθαρά ανθρώπινη ιδιότης. Τα λόγια τα κάλυψε ένα θερμό παρατεταμένο χειροκρότημα. Μετά οι πόρτες άνοιξαν. Βγήκε στο δρόμο ανακουφισμένος. Ήταν, του είπαν, ελεύθερος.